Καλησπέρα παιδιά. Πώς πάει σήμερα, είναι γιόρτη μεγάλη, Χρόνια πολλά. Να δεις, έβαψες εσύ ωραίος, σκουρό. Και έβαψες ζάντες μαζί, κοίτα. Φαίνεται ωραίος. Έβαψε όλος, κοίτα. Ωραία φίλε μάγκα. Σ' αρέσει αυτό. Αυτό κάνει εστάρι. Και μπροστά. Ωραίος, Αυτό είναι πάλιο. Ούνιμο. Mars diz ούνιμο. Ευχαριστούμε, να είσαι καλά παιδιά, να είσαι καλά. Good luck.